19 Ιουλίου, από τα βαθιά χαράματα, 6 βλαχορίτες, 12 εργατικά χέρια αποκαλύπτουν τον Τζουρλόγκο, που καλύφθηκε από την άγρια φύση, τα βάτα και τα μπάζα που κατέβασαν οι χειμωνιάτικες μπόρες, και σήμερα εργάζονται σκληρά για να τον διασώσουν. Να έρχονται οι χωριανοί και να απολαμβάνουν το όμορφο τοπίο που οι παλιοί μέσα στο παρθένο δάσος έφτιαξαν αυτή την πανέμορφη βρύση. Νέοι και μεγαλύτερης ηλικίας, όλοι εργάζονται με ζήλο. Μπράβο παιδιά. Και όλοι να τους μιμηθούμε σε έργα κοινής ωφέλειας. Όρεξη υπάρχει πολύ, τα χέρια είναι λίγα. Τα τσίπουρα φταίνε. Άντε, καλά τελειώματα. Να είσαι καλά παπά. Να είσαι καλά, Να είσαι καλά. Του χρόνου να έρθουμε να πιούμε καφέ εδώ. Του χρόνου βεβαίως, εκδρομή στον Τζουρλόγκο.